Βλέποντας ξαδέρφια, Δεν μπορώ να κερδίσω. ψάξτε διεξοδικά και προσεκτικά. Ένα. Θάνατος. Είναι επίμονη. Αυτό έλεγα και εγώ νωρίτερα. Βλέπεις Νόμπιτα ή κάτι τέτοιο? Ματιά. Αυτό είναι. Γνωρίζετε τον πρώην σύνδεσμο διαχείρισης ρομποτικών? Ναι, ρομπότ. Αυτή τη στιγμή εξετάζουμε την απόδοση του. Αυτή είναι μια έκθεση που παρουσιάστηκε για να αποδείξει ότι ακόμα κι αν υπάρχει μια γάτα ρομπότ, ένα κακό παιδί, δεν θα διορθωθεί. Ήταν... Η Digi Corporation, η εταιρεία που ανέπτυξε το ρομπότ σκύλο. Έτσι... Μετά από αυτό με εκμεταλλεύτηκαν πλήρως. Για πόσο καιρό θα μείνεις εδώ, αν επιτρέπετε? Πού? Ματιά. Ωραία μπάλα, γαφ. Αυτό είναι ωραίο. Έτσι. Η κόχα θα το κάνει αυτό. Το έκανα. Ένα ικανό παιδί. Τα καινούργια πράγματα είναι καλύτερα από τα παλιά. Οι άνθρωποι είναι ακριβώς έτσι. Πήγαινε μέσα. Θετικός. Το είδες κι εσύ πραγματικά. Με αντιμετωπίζουν ειλικρινά, με παίρνουν στα αλήθεια, στα σοβαρά. Το είπα στην Νόμπιτα. Λένε ότι πρέπει να αγαπάς τους φίλους σου. Γι' αυτό δώσε τους το παράδειγμα. Αυτοί είμαστε εμείς που κάνουμε babysitter σε ρομπότ γάτες. Όταν τα πράγματα πάνε στραβά, φύγε τρέχοντας. Στο μάχη, Ναι. Με κουράζεις τόσο πολύ. Θα σε στριμώξω.